Η Ελλάδα νομίζω τα τελευταία χρόνια βρίσκεται σε μια αρκετά καλή φάση. Ο Έλληνας κατάλαβε ότι η εξωστρέφεια και οι Έλληνες επιχειρηματίες η εξωστρέφεια μπορούν να βοηθήσουν και τον ίδιο και την επιχείρηση. Κυρίες και κύριοι, γεια σας από τη Νέα Υόρκη. Το Hellenic DNA στέκεται δίπλα στις ελληνικές επιχειρήσεις και στηρίζει την προσπάθειά τους να κατακτήσουν με τα προϊόντα τους στην αγορά της Αμερικής. Η Ελλάδα κάνει πολύ καλές παραγωγές, έχει πολύ καλό R&D, πολύ καλή έρευνα και νομίζω ότι στέκεται επάξια απέναντι στις πολυεθνικές γαλλικών ή εγγλέζικων οίκων ή γερμανικών οίκων. Η αύξηση της εξωστρέφειας των ελληνικών επιχειρήσεων αποτελεί σήμερα το μεγάλο στοίχημα για την εθνική οικονομία της Ελλάδος. Σε πρώτη φάση μπορεί η Ελλάδα να υποστηρίξει την Αμερική, γιατί μακάρι να βρεθεί κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να αντιπροσωπεύσει τη Φρεσντέρμ σε μια πολιτεία. Από εκεί και πέρα, αν οι πωλήσεις είναι τέτοιες, θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε με κάποιους άλλους επιχειρηματίες στην Αμερική και να στηθεί μια παραγωγή η οποία πράγματι να ανταποκρίνεται στην αμερικάνικη αγορά. Οι ελληνικές επιχειρήσεις δείχνουν ότι έχουν και ικανότητες και επιμονή. Μέσα στην καρδιά της κρίσης παίρνουν την κατάσταση στα χέρια τους και μέσα από συνεργασίες ελπίζουν σε μια καλύτερη θέση στο διεθνές εμπόριο. Πάντα είχαμε ως μότο από την αρχή, από το ξεκίνημα και από τον πατέρα, προϊόντα ποιότητας και ευθύνης. Υπήρξαν και υπάρχουν κάποιοι σημαντικοί σταθμοί για την εταιρεία. Ο πιο σημαντικός σταθμός είναι το 2000, όπου δημιουργήσαμε το δικό μας εργοστάσιο, τη δική μας παραγωγή. Στη σημερινή εποχή κάνουμε εξαγωγές στα Βαλκάνια και σε κάποιες χώρες της Ευρώπης έχουμε παρουσία. Λατινική Αμερική εξάγουμε σε αρκετές χώρες, σε αραβικές χώρες, σε 2-3 χώρες στην Αποανατολή και σταδιακά επεκτηνόμαστε. Ο σχεδιασμός της Φρέσντερμ για την Αμερική είναι ο εξής. Θα πρέπει να τελειώσουμε και στόχος μας είναι να τελειώσουμε με το FDA, οπότε να μπορούν τα προϊόντα να κυκλοφορούν ελεύθερα στις ΗΠΑ και από εκεί και πέρα να βρούμε μια εταιρεία η οποία να μπορεί να γνωρίζει το δίκτυο και να μπορεί να στήσει τα προϊόντα στην Αμερική. Η εταιρεία Φρεσντέρμ ξεκίνησε το 1987 από τον πατέρα μου, αλλά θα πάρουμε μια ιστορία λίγο πιο πριν και αφού μιλάμε για την Αμερική, θα μιλήσουμε πρώτα για τον παππού μου, ο οποίος ήταν μετανάστης στην Αμερική για 20 χρόνια, γεννημένος το 1896, έμεινε στην Αμερική μέχρι το 1930. Ήταν στο Σικάγο και δούλεψε στο σιδηρόδρομο. Από εκεί και πέρα ήταν και έμπορος εκεί, με όλα τα αδέρφια. Είχε παραποιήσει τα χαρτιά του, παραποιήσανε τα χαρτιά του γιατί ήταν πολύ μικρός και δεν τον δεχόντουσαν. Τυχαίνει να τα έχω βρει αυτά μέσω των αρχείων του Ellis Island,
όπου ανακάλυψα ότι έφυγε από την Πάτρα, από το Τροβάτο Ευρυτανίας, από ένα χωριό των Αγράφων. Γύρισε πίσω στην Ελλάδα με αρκετά λεφτά εκείνης της εποχής και δημιούργησε ένα κατάστημα, εμπορικό κατάστημα στο Μουζάκι της Καρδίτσης και ένα ξενοδοχείο και ένα εστιατόριο εκ παραλλήλου. Το 1940 καήκαν από τους Ιταλούς και καταστράφηκαν τα πάντα. Ο μπαμπάς έφυγε λοιπόν από το Μουζάκι κατά τα χρόνια του γυμνασίου του. Τον έδιωξε ο παππούς λόγω του εμφυλίου τότε, γιατί στη Θεσσαλία, όπως ο εμφύλιος ήταν λίγο πιο έντονος, ήρθε στην Αμαλιάδα και εν συνεχεία βρέθηκε στην Αθήνα, όπου πέτυχε στη Μπάντιο. Το 1967 γνώρισε τη μητέρα μου, όπου παραδοσιακά η οικογένεια της μητέρας μου ασχολείται με τα φάρμακα, ο θείος της. Κάποια στιγμή πήρε τη σύνταξη και το 1986 αποφάσισε, βλέποντας και γνωρίζοντας την αγορά, να δημιουργήσει μια εταιρεία με καλλυντικά. Δημιούργησε την εταιρεία το 1987, το 1986 τελείωσα εγώ το Λύκειο και εκ παραλλήλου με τις σπουδές τις δικές μου δούλευα και στην εταιρεία. Μια εταιρεία η οποία ήταν 2-3 ανθρώπων, ενός ανθρώπου, του πατέρα μου, εγώ και ο αδερφός μου. Σπουδάζαμε και βοηθούσαμε την οικογενειακή επιχείρηση. Χαρακτηριστικό παράδειγμα εκείνης της εποχής ήταν όταν δημιουργήθηκε η επιχείρηση. Λέει, ελάτε να δείτε τα γραφεία, 2 δωμάτια πολύ μικρά και βέβαια δεν υπήρχαν γραφεία. Μας είχε τα καθαριστικά όλα, ωραία, καθαρίστε το, σας έχω παραγγείλει από ένα σάντουιτς και αυτό ήταν το ξεκίνημα για τη δουλειά. Εύχομαι το Hellenic DNA και όλη η προσπάθεια την οποία κάνει να ευοδοθεί και να αναπτυχθεί ακόμη περισσότερο, να δημιουργήσει ακόμη περισσότερο τα σκαλοπάτια αυτά, ώστε ο ελληνισμός να παρουσιαστεί καλύτερος ακόμα και πιο σύγχρονος σε όλο τον κόσμο. Και αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό είναι να διασώσουμε τη γλώσσα μας.